drive the words we say. Every single line could lead the... Γεια σας παιδιά, Parker εδώ και σήμερα παίζουμε survival games. Ωραία. Στο σημερινό βίντεο δεν έχω να συζητήσω κάποια topics για το κανάλι. Απλά ξέρω εγώ είπα βαριόμουν και λέω γιατί να μην κάνω βίντεο. Ωραία. Απλά κάποιες φορές παίζει να έχω πολλά. Και έτσι πετάω το πόζι είναι εκεί πέρα και φεύγω. Πάμε τα ράτσα. Εδώ πέρα τέλος πάντων. Και θέλουμε ένα sword. Χωρίς sword. Οκ. Γιατί χωρίς sword δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και δεν είναι δύο. Ας κάνω αυτό εδώ. Όχι. Μία σκοτώσεις. Με κυνηγάει ακόμα νομίζω. Όχι. Θες να το φέλα αλλά και να το κάτω αυτό. Με κυνηγήσεις. Περιμένω να κάνω regen. Κάψω εκεί μπορώ και με βαράει. Πάμε πέσω. Και θα κάνω λίγο regen. Πέθανα. Οκ, πέθανα. Πάμε σε άλλο game. Πάμε για την μπάγκαρη ξέρω εγώ. Οπα, Νικολάς. Έλα φίλε τώρα, πάμε στο village. Λέω να πάρω bow kit. Γιατί το bow kit είναι καλύτερο. Γεια! Γεια! Βασικά θέλουμε ένα sword. Stone sword. Το έχουν πάρει αυτό το chest εκεί πέρα. Φάγαμε. Είναι κάποιος στον ήδη, πιστεύω πως τον έχουμε. Έλα. Τον έφαγε όμως. Μας έκλειψε το kill. Πάμε να το φάμε αυτόν, τον έχουμε. Άνετα τον έχουμε. Οκ. Έλα εδώ εσύ. Κοιτάμε με ένα hit προφανώς είχε φάει damage. Και πρέπει να φάμε και αυτόν. Το τελευταίο μου άρθρο. Όχι ρε φίλε, πω έχει bow. Έχει bow, τι πατήσαμε, τι ήθελα να φάω αυτή. Φίλε ξέρω εγώ τώρα θα πεθάνω απλώς, μπορεί και να πεθάνω. Έχει hacks, είδατε πως με βάρεσε. Οκ, μπορεί να μην έχει hacks, μην γίνομαι υπερβολικός πολύ. Απλώς κοιτάξτε με βαράει και από μακριά ξέρω και αυτό. Και νομίζω πως τώρα πρέπει να κάνουμε regenerate με ένα χάλι. Έχω
Την έχω βάψει ρε φίλε, είναι κοντά μου. Καλά που δεν έχει κι άλλους να μου αρέσει. Και πάμε να ανέβουμε εδώ. Και μετά βλέπουμε. Και τρέχα. Με κυνηγάει ακόμα έτσι. Πολύ. Κυνηγάει ρε φίλε, κυνηγητό θα παίξουμε σήμερα παιδιά. Δεν θα κάνουμε κάτι άλλο, θα παίζουμε κυνηγητό, αντί σε Brawl Games. Παίζουμε τι έχει food. Ωραία φίλε, δεν προλάβω να πάρω τίποτα ξέρω. Όχι deathmatch, δεν έχω πάρει. Τρέχα πάλι από εκεί. Πάλι θα με κυνηγάει αυτή ρε φίλε. Όχι, άλλος με τον boss θα με φάει τώρα ξέρω. Οκ, πέθανε ένας. Μάλλον αυτό το κορίτσι πέθανε. Σκότησε άλλους με το δικό. Οκ, καλό θα κάνω να τρέξω. Εδώ πέρα τι έχει. Ωραία, τώρα πάμε να πω. Δεν έχει κάτι. Με κυνηγάει. Παίζει και να με έχει χάσει. Οκ, τώρα πάμε εδώ. Αν έχει κανένα τσέστα δεν είμαστε τυχεροί. Οκ, χέρι θέλω μόνο. Πέρα το τσέστα. Ξέρω να έχει. Πέρα το τσέστα μου πάρει. Άνοιξε. Οκ, ναι. Πού είναι. Δεν παίζει να μην έχει. Δεν έχει χάσει σίγουρα. Μάλλον. Να το δεν είναι το ίδιο. Σε 30 δευτερόλεπτα τελειώνει το παιχνίδι. Άμα δεν με βρει, λεγόμαστε νικητές. Όχι ρε φίλε, έρχεται πάνω. Χάσαμε παιδιά. Οκ, μάλλον θα χάσω. Μάλλον θα χάσω γιατί δεν το βλέπω. Να κερδίζω. Να τους με είδε. Οκ, πεθάναμε. Τώρα πάμε να παίξουμε κι άλλο ένα game. Πάμε prison γρήγορα. Ελπίζω να πάρω kit. Ωραία, πάμε prison. Θα πάμε τα ράτσα γρήγορα. Μην πάμε mid. Πάμε τα ράτσα λέω. Οκ, όλοι πήγαν. Σχεδόν όλοι πήγαν. Στα chest στο mid. Οκ, εμείς παίρνουμε αυτό. Και ξέρω εγώ. Πάω να πάρουμε και αυτό εδώ. Οκ, είμαστε κοντά. Έλα, σ' έχω εσένα σε πήρε. Δεν έχει καθόλου. 4-3-2-1. Ίσι. Ποιος με βαράει. Γίνεται της πόπης. Τον άκαβα. Πάρε αυτό. Δεν κερδίσαμε το ένα game. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε και ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!